Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος, ελέησον ημάς. Αγίος ο Άγιος ισχυρός, Αγίος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος αθάνατος, ελέησον ημάς. Η ψυχή μου τον Κύριον ευλογητός η Κύριε, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και μη επιλαμβάνει πάσας τας ανταποδόσεις αυτού. Τον ευηλατεύοντα πάσας τας ανομίας σου, τον ιόμενον πάσας τας νόσους σου. Τον λυτρούμενον εκφοράς την ζωή σου, τον στεφανούντον εν ελέη και εκτιμής, τον εμπιπλώντα εν αγαθή στην επιθυμία σου, ανακαινιστήσετε όσα έτου η νεότη σου. Ικτήρμον και ελεήμον ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, ουκ εις τέλος οργιστήσετε, ουδέ εις τον αιώνα μηνύ. Κατά τας ανομίας ημών επίσεν ημίν, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών ανταπέδωκεν ημίν. Καθώς απέκουσιν ανατολέ αποδισμόν, εμάκρυνεν αφημών τας ανομίας ημών. Κύριος, εν το ουρανό ετοίμασε τον χρόνον αυτού, και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει.
Ευλογείτε τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπου της δεσποτείας αυτού, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλογητός η Κύριε. Δόξα Πλάγιος του Τετάρτου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Της μετανοίας άνοιξον μη Της πύλας μετανοίας άνοιξον μη πύλας ζωδόλτα. ορθρίζει γάρ το πνεύμα μου. Ορθρίζει γάρ το πνεύμα μου Προς ναόν των Αγίων προς σου. ναόν των Αγίων σου. Ναόν φέρον του σώματος. Ναόν φέρον του σώματος Όλων ενσπυλωμένων. όλων εσπυλωμένων.
Ten
Amen.
Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, ευλογητός η Κύριε. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και μη επιλαμβάν πάσας τας ανταποδόσεις αυτού. Τον επιλατεύοντα πάσας τας ανομίας σου, τον ιόμενον πάσας τας νόσους σου.
στεφανούντον εν ελέη και οικειρμής, των εμπιπλώντα εν αγαθής την επιθυμίαν σου, ανακαινιστήσετε όσα έτου είναι όντι σου. Ικτήρμον και ελεήμον ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, ουκ εις τέλους οργιστήσετε, ουδέ εις τον αιώνα μηνύ. Κατά τας ανομίας ημών επίσεν ημίν, ουδέ κατά τας αμαρτίας ημών ανταπέδωκεν ημίν. Καθώς απέκουσιν ανατολέ αποτισμόν, εμάθρινεν ακριμών τας ανομίας ημών. Κύριος, εν το ουρανό ετοίμασε τον θρόνον αυτού, και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντιτόχων της δεσποτείας αυτού, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλογητός η Κύριε. Δόξα το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, εν η ψυχή μου τον Κύριον, ελέησον Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ του Θεού μου έως υπάρχω. Μη πεπίθετε πορκοντάς επίους ανθρώπων, εις ουκ έστι σωτηρία. Μακάριος ο Θεός Ιακώβ, βοηθός αυτού, η ελπίς αυτού, επί Κύριον των Θεών αυτού. Τον ποιήσαντα των ουρανών, την γην, την θάλασσαν, και πάντα τα εν αυτής. Κύριος λείπε παιδημένους, Κύριος οφεί τυφλούς. Κύριος ανορθεί κατεραγμένους, Κύριος αγαπά δικαίους, Κύριος φυλάσσει τους προσιλήτους. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα, ο Θεός σου Σιών εις γενεάν και γενεάν. Και νυν και αεί και
και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μοντογεννήσιος και λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων, και καταδεξάμενος διά την ημετέραν σωτηρίαν, σαρκωθήν εκ της Αγίας Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας ατρέπτος εν ανθρωπίσας. Σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θάνατον πατήσας. Εις της Αγίας Τριάδος συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Τους του Άρχον Πατέρας και αγγέλους εν σώματι, ομολογητάς και οσίους, ιεράρχας και μάρτυρας, τιμήσον μεν εν ύμνης και οδές, μιμούμενοι αυτόν τας αρετάς, ή του όρους πληθείς πάσα των μοναστών κραυγάζοντες ομοφόνος, δόξα το αγιάσαντι ημάς, δόξα το στεφανώσαντι, δόξα το εν κινδύνης ημών ημάς προστάτας δείξαντι. Προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστόν, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο εν Αγίης θαυμαστός, ψάλλοντας ειν αλληλούια. Θεοπρομήθωρος εις κοιτήφισεν θείων γερόντιων και Διονύσιων, νύφων Απόλλων και Δαβίδ, Γεράσιμων Μητροφάνην, Λουκάν και Μακάριον, Νικοδήμων Σοφρόνιον, Νικήταν Νεκτάριον και Κοσμάνη Ταβίωνα, και Σάββαν των Μαρτίος Πανέντα, ους και προχρόνος μακαρίζει. Ως τον εκμαλώτων ελευθερωθείς και τον φτωχών υπερασπιστείς, ασθενούντων ιατρός βασιλέων υπέρμαχος, τροπεοφόρε μεγαλομάρτης Γεώργιε, πρέσβευε Χριστό του Θεός, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Ευαγγεία Θεότον και σώσον ημάς.
και το πνεύμα